Δηλαδή έχεις πειράξει μόνο περιφερειακά και δεν έχεις βάλει πρόγραμμα, ας πούμε. Έχεις βάλει και πρόγραμμα. Έχει ένα πρόγραμμα το προηγούμενο, αλλά και K3 υβρίδιο. Την έχει βγάλει και δουλεύει με K3 μαμά τώρα, οπότε δεν ξέρουμε τι και πώς. Πάντως ακούγεται δυνατό. Ξέρω γι' αυτό. Πόσο άλογα πιστεύεις θα βγάλεις? 150 με το ζόρι, 160. Μόνο. Ναι. Και πόσο βγαίνει αυτό, μαμά? 150. 150. Ναι. Θες να έχει χάσει κιόλας. Σε δίκα σε φίλους σου να σου πω ποιος είσαι. Εσύ θα με μέρες. Ό,τι θέλετε. Απλά το λέτε τώρα και αυτό θα έχετε μια. Φοράει τουρμπίνα 25 από Sierra. Είναι σφυρίλατος. Μπεκέρα μεγαλύτερη, πολλαπλασιαστές. Αυτά από μηχανικά, τώρα φρένα. Και πόσο πιστεύεις θα βγάλει? Άμα βγάλει 3-10 είμαι ικανοποιημένος. Ένα μαμά εστί εδώ πέρα. Ο άνθρωπος εδώ θέλει να το πειράξει. Από ό,τι ξέρουμε. Θέλει να μετρήσει τώρα να δει πόσο είναι, να δει πόσο θα φτάσει. Έλα γαλέ στον έξω τώρα, πού είσαι ρε μαλάκα? Τι κάνεις? Τι έχεις φτιάξει εδώ ρε? Τι έχεις κάνει τώρα? Τι έχεις πειράξει? Κεντροφόρους μόνο, να δούμε τώρα τι θα βγάλει. Για πες, τι έχουμε εδώ, τι βλέπουμε? Σήμερα θα δούμε δουλειά του Δημήτρη. Kia Pro-Speed. Kia, ναι. 130 άλογα το υπολογίζω. Το υπολογίζεις τόσο, Μαμά, όλα ένα πρόγραμμα έχει μπει. Επίσης, και ένα φίλτρο. Τι ωραίο φουτεράκι φοράς. Carjackers μόνο. Να σου πω αυτό πόσο βγάζει η μαμά? Μαμά είναι στα 115 εκεί. 1600. Και ο Δημήτρης πόσο σου είπε περίπου ότι θα δώσει? 20 και 25 άλογα εκεί περίπου. Οκ, άρα εσύ περιμένεις 15 για να είσαι σίγουρος. Μην προσγειωθείς. 130-135, αν βγάλει παραπάνω. Τι έχουμε εδώ? Τι έχουμε, βλέπουμε ένα εφάρμομα με μια εισαγωγή και του RDMG και μια σκάστρα της Ford. Ναι. Και θα δούμε τώρα τα αποτελέσματα. Είναι τελείως μαμά το αυτοκίνητο, δεν θα παραμείνει. 150. Το 50. Τώρα πόσα πιστεύεις θα βγάλει? Κάνε μια... Πιστεύω 156. Για να δούμε. Πιστεύω. Θα προχωρήσει το πρώτο κι άλλο? Ναι, εννοείται. Τι έχεις στο μυαλό σου να κάνεις? Ολόσωμη εξάτμιση, 70 Dow Pipe 63 μισό ολόσωμη, με ένα καλό πρόγραμμα.
και ίσως θα ξανάρθουμε να δούμε αν θα βγάλει 2-10. Για να δούμε, για να δούμε. Επίσης, φιλαράκι, να το πούμε και στην κάμερα, έχεις τρομερή ζάντα. Ευχαριστώ. Πόσο πήγε η τετράδα? Πόσο την πήρε? 8, πολύ ωραία. Άμα το χαμηλώσει και λίγο θα είναι... Ναι, τι ψάχνεις. Σειρά σειρά. Όλα μαζί δεν γίνονται. Τι βλέπουμε? Λοιπόν, η Fastback Edition, 1400, 140 μαμά. Έχουμε έρθει να το μετρήσουμε με Race Chip GTS επάνω και το pedal box. Πόσο λέει της το Race Race Chip. Chip ότι βγάζει? Σε αυτό λέει ότι βγάζει 50 άλογα. Όπα, ρε, Και 8 κιλά, βγάζει 8 κιλά ροπή. Από ένα μετρημένο όμως που έχουμε στην ομάδα έχει βγάλει 179 σε δυναμόμετρο. Ναι. Και από τα 8 κιλά ροπής έχει πιάσει τα 7,2. Για να δούμε. Όλη μέρα κόβουμε το δρόμο. Μας έχουν βρήσει δεν ξέρω πόσες φορές. Κατάρες έχουμε φάει. Άλλη μια φορά. Πάμε, αλλαγή αμαξιού. Εμφανισιακά είναι μαμά, έχω αλλάξει κεντροφόρους. Κεντροφόρους από Tomei. Εξάτμιση χειροποίητο λαιμό και τη μέση και πίσω τελικό της Fox. Και ήξερα να με μετρήσει γύρω στα 151 λες, Τώρα έχεις κάνει κάποια αναβάθμιση από τότε? Έχω αλλάξει την εισαγωγή αέρα. Την εισαγωγή αέρα μόνο, Ναι, ναι. Οκ. Volvo S60 δίλητρο τούρμπο, με πόσα άλογα μπορεί να φύγει από εκεί? Μάγκες, τώρα τι ρωτάτε? Το 13 μοντέλο, 1600, 200 άλογα είναι. Ναι. Το RS, το Clio είναι. Το Face 1. Έχει ένα Wagner Intercooler, φίλτρο ελευθέρας και Race Chip πρόγραμμα. Το οποίο πόσο δηλώνει το Race Chip? Ότι δίνει 25 με 30 άλογα. 25 με 30. Ναι, θα δούμε. Συνήθως αυτά είναι τα νούμερα, να ξέρεις. Δεν υπάρχει περίπτωση. Ούτε να μιλήσεις δεν μπορείς. Δεν μιλάω. Σκέψου, Έλα εσύ. βλέπετε διοκτήτης για τα σπίτια. Hitachi, μπουζοκαλώδια MSD από τον Easy Tuning, μια εξάτμιση από τον Οδυσσέα του Θεόφιλου στη μεταμόρφωση, ένα kit design εισαγωγής για πρώτη φάση και ένα πρώτο στάδιο πρόγραμμα μέχρι στιγμής. Να δούμε, εντάξει, το αμάξι είναι του 2005, δεν ξέρουμε τώρα τι και πώς, ό,τι και να βγάλει ικανοποιημένοι θα είμαστε. Αυτό πόσο, 186? 192. Και είναι 192, Και για την χρονολογία του καλά τα έβγαλε.
δεν είναι βρυδιό. Ναι. Works, τέτοιο Mini Cooper. Όχι. Το RC, 44-46. 42-44 φοράει κανονικά. Αλλά κοίτα εδώ. Κρεμάει. Έχει τρύπα, ναι, τώρα. Αυτό κάτι το πειράζει εκεί. Μπορεί να φταίει ότι είναι υβρίδιο η τουρμπίνα και δεν πάει πρόγραμμα. Για να σου κάνει κανένα κρέμασμα. Είναι ένα πρωτοσταδιάτο φίλτρο πρόγραμμα εξάτμιση ρυθμισμένο χοντάτα στο Ζόμπολα και πεταλούδα. Αυτά. Μαμά είναι 2.30-2.35. Και βγαίνει αυτό τώρα δίλητρο 200-202. Είναι ατμοσφαιρικό. Έχει κανένα 2 μήνες. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Έτσι, ευχαριστώ. Για πες δύο πράγματα. Μου είπαν πρώτο στάδιο είναι. Τελικά δεν βγήκε πρώτο στάδιο, αλλά δεν πειράζει. Όλα καλά. Όλα Είσαι καλά. ευχαριστημένος στον δρόμο, το πώς πάει τουλάχιστον. Ναι ρε. Καμία σχέση. Σοβαρά δεν το περίμενα θα βγάζει τόσα λίγα άλογα για να έτσι στον δρόμο. Σοβαρά. Φαντάσου δηλαδή θα το φτάσεις εκεί που σου κάνει πει ότι είναι. Ναι, θα το φτάσω. Δεν το ήξερα. Άντε με το Γάλλο. Ευχαριστώ. K4 ευρύδιο είναι, με καπάκι, external εισαγωγή, νερά, αυτά. Δεν έχει κάτι. Και πόσο βγάλεις έχεις ξαναμετρήσει? Ναι, είχαμε μετρήσει πριν φτιάξουμε το καπάκι. 4,50, 4,45. Ψηλή. Ναι, στα 2 μπαρ. Κάτσε να τελειώσουμε. Και τώρα πόσο τώρα θα μετρήσεις μηχανική, Ναι, τώρα μηχανική. Γιατί δεν μπορώ να σηκώσω γιατί δεν έχει αντιλέ μπροστά. Ξέρεις περίπου πώς θα είναι? Ναι, κάνα 300, πόσα να. Οκ. Μόνο check. Εσύ έχεις πει 3.15, αποφάσισε τώρα. 3.15, ξανανέβηκε. Όχι ρε μαλάκα, τι το χαλάσατε τώρα. Πόσα είναι, 2.90. Κουπράκι. Φίλτρο πρόγραμμα εξάτμιση. 3.30 είχε μετρήσει ρόδα στην άλλο δυναμόμετρο. 3.33,2. 3.33,2. Έχω και το χαρτάκι το δώμα. Μιλάς για ρόδα τώρα. Ναι, το κάνουμε σύγκριση. μετρήσουμε. Μοτέρι πάμε για να έχουμε και μια. Οκ. Εντάξει, πάμε να κάνουμε και με το για να δούμε πώς θα βγει. Okay. Μόνο Mini Cooper λέει εδώ πέρα ο κάτοχος και σήμερα ήταν για δυναμομέτρηση να έρθει και δεν ήρθε και του έμεινε. Έσπασε. Μπράβο. Πόσο λέτε? 3.60 έχει πει ο Γιάννης. Έχει 38, 2 λίτρο. Ο κάτοχος μας είπε 3,60. Ο 3,60. Και εγώ τα ποιος έπεσε. Ελλάδα να δεις τροπή. Στις 4.444 τροπές. Και άμα ήταν και 40. Έβγαλε 50 κιλά πάλι, Ένα
Θα φας την άρτα. Πάμε να δοκιμάσουμε να φάτε δύο. Δεν έχει καθόλου τρόπο. Άλλος καθόλου. Αυτό ήταν το Dino Day. Τίποτε σκολάκι η μέρα ήταν. Όλα καλά πήγανε. Τέλεια, φανταστικά. Πάγαμε όλη τη μέρα εδώ. Ευχαριστούμε πολύ όσους ήρθανε. Θα ξανακάνουμε. Dino Day, πήγε πολύ καλά. Για όσους το είδαν όλο το επεισόδιο, ευχαριστούμε. Ό,τι απορία έχετε να γράψετε στα σχόλια. Να ευχαριστήσουμε και τον Δημήτρη και τον Γιώργο. Για όλα. Ήταν όλα τα παιδιά πάρα πολύ θετικά. Τα αυτοκίνητα πήγανε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Πώς κάνει το τσακάλι τελικά? Εγώ δεν ξέρω, εσύ το κάνεις καλά. Ο κύριος νομίζω ότι κάνει το. Όλη μέρα μετρούσα τα αυτοκίνητα και ζήτησες κανείς καλά. Νομίζω ότι ούτε εσύ το κάνεις καλά. Χάρη, πώς κάνει το τσακάλι? Έλα ρε Χάρη, δεν ξέρεις πώς κάνει το τσακάλι. Πού να ξέρω πώς Χάρη, πώς κάνει το τσακάλι? Δεν ξέρω πώς κάνει το τσακάλι. Πού να ξέρω? Μαλάκα, και. Λοιπόν, κοιμηθούμε. Άσε με τώρα μου σκάει ζέστη έτσι. Κοίτα, κάτι στην πορτούλα δίπλα. Έλα εδώ να δεις αντρικά.